Το παιδί που φοβόταν ότι είναι βάρος. Σε ένα μικρό διαμέρισμα στον τρίτο όροφο μιας παλιάς πολυκατοικίας ζούσε ένα κορίτσι που το έλεγαν Αλεξία. Η Αλεξία είχε μεγάλα μάτια που παρατηρούσαν τα πάντα, πράγματα που οι μεγάλοι νόμιζαν πως τα παιδιά δεν καταλαβαίνουν. Καταλάβαινε πότε η μαμά της ήταν κουρασμένη, πότε ανησυχούσε, πότε κοιτούσε σιωπηλή τους λογαριασμούς πάνω από το τραπέζι της κουζίνας. Η μαμά της δούλευε πολύ. Ξύπνούσε νωρίς το πρωί, έτρεχε όλη μέρα και το βράδυ γύριζε σπίτι κουρασμένη. Αλλά πάντα χαμογελούσε όταν έβλεπε την Αλεξία. «Πώς ήταν η μέρα σου, μικρό μου αστέρι?» την ρωτούσε κάθε βράδυ. Η Αλεξία πάντα απαντούσε «καλή». Μέσα της όμως υπήρχαν πολλές σκέψεις, τις οποίες δεν είχε μοιραστεί. Μια μέρα, στο σχολείο, τα παιδιά μιλούσαν για τα καινούργια παιχνίδια τους. «Εγώ πήρα καινούριο ποδήλατο», είπε ένα παιδί. «Εγώ θα πάω διακοπές», είπε ένα άλλο. Η Αλεξία χαμογέλασε λίγο, αλλά δεν είπε τίποτα. Γιατί εκείνη ήξερε πως η μαμά της τελευταία έλεγε συχνά «Αυτό το μήνα πρέπει να προσέχουμε λίγο». Το ίδιο βράδυ η Αλεξία άκουσε ξανά τη μαμά της να μιλά σιγά στο τηλέφωνο. «Θα τα καταφέρουμε, απλώς είναι δύσκολα τώρα». Η Αλεξία έμεινε ακίνητη πίσω από την πόρτα. Και τότε γεννήθηκε μέσα της μία σκέψη που άρχισε να μεγαλώνει σιγά σιγά. «Μήπως κουράζω τη μαμά?» σκεφτόταν. Από εκείνη την ημέρα κάτι άλλαξε. Η Αλεξία άρχισε να ζητά όλο και λιγότερα πράγματα. Όταν ήθελε ένα χυμό από το περίπτερο έλεγε «δεν διψάω». Όταν ήθελε καινούριες μπογιές έλεγε «οι παλιές γράφουν ακόμα». Όταν ήθελε αγκαλιά ενώ η μαμά της μαγείρευε κουρασμένη, έκανε πίσω. «Η μαμά κουράζεται», σκεφτόταν. «Δεν πρέπει να την επιβαρύνω». Μια μέρα στο σχολείο, η δασκάλα είπε στα παιδιά να ζωγραφίσουν κάτι που αγαπούν πολύ. Τα περισσότερα παιδιά ζωγράφισαν παιχνίδια, ζώα ή πάρκα. Η Αλεξία ζωγράφισε τη μαμά της. Η δασκάλα πλησίασε χαμογελώντας. «Τι όμορφη ζωγραφιά», της είπε. Η Αλεξία αμέσως κοίταξε κάτω και μετά ψιθύρισε. «Η μαμά μου κουράζεται πολύ εξαιτίας μου». Η δασκάλα έμεινε για λίγο σιωπηλή. Όχι επειδή δεν ήξερε τι να πει, αλλά γιατί κατάλαβε πόσο μεγάλο βάρος κουβαλούσε αυτή η μικρή καρδιά. Γονάτισε δίπλα της. «Γιατί το λες αυτό?» την ρώτησε. Η Αλεξία ανασήκωσε τους ώμους. «Η μαμά δουλεύει συνέχεια, ανησυχεί, εγώ χρειάζομαι πράγματα, άρα μάλλον είμαι βάρος», είπε. Η δασκάλα νιώσε την καρδιά της να σφίγγεται. «Αλεξία», είπε απαλά, «ξέρεις ποια είναι η διαφορά ανάμεσα σε ένα βάρος και σε κάτι πολύτιμο?» Η Αλεξία κούνησε αρνητικά το κεφάλι. «Ένα βάρος σε κάνει να θέλεις να το αφήσεις κάτω. Κάτι πολύτιμο όμως, ακόμα και αν είναι δύσκολο, κάποιες φορές το κρατάς κοντά σου γιατί το αγαπάς πολύ». Η Αλεξία δεν μίλησε, αλλά τα λόγια μπήκαν σιγά σιγά μέσα της. Το ίδιο βράδυ η μαμά της γύρισε πιο κουρασμένη από συνήθως. Άφησε την τσάντα κάτω και κάθισε στον καναπέ, κλείνοντας για λίγο τα μάτια. Η Αλεξία την κοίταζε από την πόρτα του δωματίου. Η καρδιά της χτυπούσε γρήγορα. Ήθελε να πάει να την αγκαλιάσει, αλλά φοβόταν. «Μήπως την κουράσω κι άλλο?» σκεφτόταν. Έκανε όμως 2 μικρά βήματα προς το μέρος της. Μετά άλλα 2. Και στο τέλος κάθισε δίπλα της σιωπηλά. Η μαμά άνοιξε τα μάτια και χαμογέλασε αδύναμα. «Έλα εδώ, μικρό μου αστέρι», της είπε. Η Αλεξία κούμπησε πάνω της. Για λίγο δεν μίλησαν. Άκουγαν μόνο το ρολόι της κουζίνας και τη βροχή έξω από το παράθυρο. Μετά η Αλεξία ψιθύρισε. «Μαμά?» «Ναι, αγάπη μου». «Εγώ σε κουράζω?» Η μαμά άνοιξε αμέσως τα μάτια. Την κοίταξε έκπληκτη. «Τι?» ρώτησε.
Η Αλεξία κατέβασε το βλέμμα. Δουλεύεις συνέχεια, ανησυχείς και εγώ χρειάζομαι πράγματα. Τα μάτια της γέμισαν δάκρυα. Μερικές φορές νομίζω πως είμαι βάρος. Για λίγα δευτερόλεπτα η μαμά δεν μίλησε και τότε την αγκάλιασε τόσο σφιχτά που η Μαρίνα ένιωσε όλο το σώμα της να ζεσταίνεται. «Άκουσέ με πολύ καλά», είπε η μαμά με φωνή που έτρεμε λίγο. «Είσαι το πιο όμορφο πράγμα που μου έχει συμβεί». Η Αλεξία την κοίταξε. «Αλήθεια?» τη ρώτησε. Η μαμά χαμογέλασε με μάτια βουρκωμένα και είπε: «Ναι, κουράζομαι. Ναι, υπάρχουν δύσκολες μέρες. Ναι, καμιά φορά φοβάμαι. Αλλά ποτέ εξαιτίας σου». Η Αλεξία άρχισε να κλαίει σιγά και η μαμά της σκούπισε τα δάκρυα απαλά. «Ξέρεις γιατί δουλεύω τόσο πολύ?» «Γιατί?» ρώτησε η Αλεξία. «Γιατί σε αγαπάω». Η Αλεξία έμεινε ακίνητη. «Δεν είσαι βάρος», συνέχισε η μαμά. «Είσαι ο λόγος που προσπαθώ». Η μικρή καρδιά της Αλεξίας ένιωσε κάτι να αλλάζει εκείνη τη στιγμή, σαν να έλειωνε ένας φόβος που κουβαλούσε καιρό. Το ίδιο βράδυ πριν κοιμηθεί η μαμά της είπε: «Ξέρεις κάτι ακόμα?» «Τι?» «Οι μεγάλοι κουράζονται καμιά φορά από τη ζωή, όχι από τα παιδιά που αγαπούν». Έτσι την καληνύχτησε. Η Αλεξία χαμογέλασε μέσα στην αγκαλιά της. Από εκείνη την ημέρα δεν σταμάτησε να σκέφτεται τη μαμά της, δεν σταμάτησε να βλέπει την κούρασή της, αλλά πλέον δεν την μπέρδευε με έλλειψη αγάπης. Άρχισε πάλι να ζητά αγκαλιές, να λέει ότι κάτι χρειαζόταν, να γελά πιο ελεύθερα. Και κάποιες φορές όταν βλέπει τη μαμά της κουρασμένη, της έφερε μια κουβέρτα ή της χαΐδευε τα μαλλιά. Όχι επειδή ένιωθε βάρος ή ήταν υποχρεωμένη, αλλά επειδή η αγάπη φροντίζει και από τις δύο πλευρές. Μια μέρα στο σχολείο ένα παιδί είπε στεναχωρημένη: «Νομίζω κουράζω τους γονείς μου». Η Αλεξία το κοίταξε ήρεμα. Μετά χαμογέλασε λίγο και είπε: «Όχι, οι μεγάλοι κουράζονται μερικές φορές, αλλά τα παιδιά που αγαπούν δεν είναι βάρος». Και εκείνη τη στιγμή κατάλαβε κάτι πολύ σημαντικό. Η αγάπη δεν γίνεται μικρότερη όταν οι μέρες είναι δύσκολες. Καμιά φορά φαίνεται ακόμα περισσότερο. Πολλά παιδιά πιστεύουν πως είναι βάρος όταν βλέπουν τους γονείς τους κουρασμένους ή αγχωμένους. Αλλά η αλήθεια είναι αυτή. Τα παιδιά δεν είναι βάρος, είναι αγάπη, είναι λόγος να συνεχίζεις. Είναι το πιο πολύτιμο κομμάτι της καρδιάς ενός γονιού. Και ακόμα και στις δύσκολες μέρες η αγάπη μένει πάντα εκεί.